Γεια σου, είμαι η Κατερίνα, βρισκόμαστε στο Καλινόραμα και σήμερα θα μιλήσουμε για τη λεγόμενη clean beauty ή αλλιώς καθαρή ομορφιά. Για μένα καθαρή ομορφιά ουσιαστικά σημαίνει επίγνωση, να ξέρεις τι βάζεις στο δέρμα σου και τι αντίκτυπο έχει αυτό, είτε στον άνθρωπο είτε στο περιβάλλον. Δεν μιλάμε για ένα ακόμα skincare trend που θα έρθει και θα περάσει. Μιλάμε για στάση ζωής, για τρόπο ζωής, για φιλοσοφία. Γιατί ό,τι βάζεις στο δέρμα σου και γενικώς ο τρόπος ζωής σου έχει αντίκτυπο στο περιβάλλον. Αν λοιπόν με ρωτήσεις από πού πρέπει να ξεκινήσω, θα πω ένα μόνο πράγμα. Λιγότερα, καλύτερα και πιο συνειδητά. Πολλές φίλες με ρωτάνε, Κατερίνα, από πού να ξεκινήσω, ποιο προϊόν να διαλέξω, πώς μπορώ να ξεκινήσω μία πιο φυσική skincare ρουτίνα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Μόνο 3 βήματα χρειάζονται. Πρώτο βήμα, σωστός καθαρισμός. Να διαλέξεις ένα προϊόν, είτε είναι σε μορφή gel, είτε είναι σε μορφή αφρού, είτε μικυλιακό νερό, το micellar water, είτε ακόμα και σαπούνι, τα οποία είναι λίγο παρεξηγημένα, αλλά υπάρχουν σαπούνια με πολύ φυσικά αγνά συστατικά, κατάλληλα για πρόσωπο. Μην τα φοβηθείτε. Διαλέγεις λοιπόν το κατάλληλο προϊόν για σένα. Αλλά αυτό που πρέπει να φροντίσεις, τι είναι, να είναι ήπιο. Δηλαδή, να καθαρίζει, χωρίς όμως να διαλύει τη φυσική σου ισορροπία. Νούμερο 2. Ενυδάτωση. Οποιοδήποτε τύπο επιδερμίδας και να έχεις, ακόμα και λιπάρι, χρειάζεται ενυδάτωση. Η επιδερμίδα μας χρειάζεται νερό και κάποια φυσικά συστατικά όπως είναι η aloe vera, η πανθενόλη και διάφορα φυσικά έλαια φροντίζουν την επιδερμίδα μας να την ενυδατώσουν χωρίς όμως να την επιβαρύνουν και να οδηγήσουν σε προβλήματα λιπαρότητας ή οποιοδήποτε άλλο θέμα. Γι' αυτό λοιπόν καλό είναι να μάθεις, μάλλον απαραίτητο είναι να μάθεις τον τύπο επιδερμίδα σου και κατόπιν να διαλέξεις το κατάλληλο προϊόν για τη δική σου επιδερμίδα. Νούμερο 3, ίσως και το πιο σημαντικό, γιατί πολλές φορές το αμελούμε, είναι η αντιλιακή προστασία. Λέμε, εντάξει, τώρα το χειμώνα δεν έχω ανάγκη, σιγά να μην φορέσω αντιλιακό, συννεφιά έχει έξω. Αυτό είναι ένα πολύ συχνό λάθος που κάνουμε. Το έχω κάνει κι εγώ, όλοι μας φαντάζομαι, να αμελούμε την αντιλιακή προστασία. Η αντιλιακή προστασία είναι απαραίτητη σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Είναι το must, το απόλυτο βήμα προστασίας και δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να την ξεχνάμε ή να την αγνοούμε. Κάθε μέρα, χειμώνα, καλοκαίρι, αντιλιακή προστασία. Τι πρέπει να προσέχεις, επειδή αυτό το θέμα έχει να κάνει με τη σύσταση των προϊόντων και σε καμία περίπτωση δεν είμαστε ούτε χημικοί, ούτε ειδήμονες για να καθίσουμε να αναλύσουμε το κάθε συστατικό που περιέχει κάθε προϊόν και κατά πόσον είναι επιτρεπόμενο το όριο και όλη αυτή τη διαδικασία, καλό είναι να ξέρουμε κάποια απαγορευτικά, να το πούμε έτσι, συστατικά όπως είναι τα parabens και όπως είναι τα PEGs, δηλαδή τα πετρελοχημικά συστατικά. Άλλη συμβουλή που θα μπορούσα να σου δώσω, ή μάλλον όχι συμβουλή, γιατί δεν είμαι ούτε ειδήμων, ούτε έχω κάποια εξειδίκευση στον τομέα της κοσμετολογίας, απλά μία πρόταση θα το έλεγα, ως Κατερίνα, είναι να κατευθυνθείς και να εμπιστευτείς brands τα οποία έχουν ανθρωποκεντρική δομή. Τι θέλω να πω με αυτό. Καλό είναι να μην ακούς πολλά λόγια, το λεγόμενο greenwashing, που παρουσιάζονται κάποιες εταιρείες με πολλά μπλα μπλα και πολλά δήθεν φυσικά ή φυτικά συστατικά με στόχο την παραπλάνηση και το εμπόριο, εννοείται τα χρήματα και το όλο στημένο marketing. Καλό είναι να δώσεις εμπιστοσύνη στον άνθρωπο, στον παράγοντα άνθρωπος. Τι θέλω να πω με αυτό. Όταν ξεκίνησα να κάνω την έρευνα για να βρω τις εταιρείες που θα ενταχθούν στο Καλινόραμο, τους συνεργάτες μου, είχα την τύχη, εκτός από την απίστευτη, εξαιρετική ποιότητα όλων μου των προϊόντων, και λέω το μου
με επίγνωση, δηλαδή θεωρώ ότι οι εταιρείες είναι δικές μου, με κάποιο τρόπο. Είχα την τύχη λοιπόν πίσω από τα brands, πίσω από τις εταιρείες, να βρω ανθρώπους. Την Αλίκη από την B-Factor, τον Νίκο από το Βότανο, τον Παναγιώτη από την Focus Thrace Cosmetics, από την ένδοξη Θράκη μας, την Καλλιόπη από την Καλλιόπης Botanicals στη Λευκάδα, την Κατερίνα από το Ίχνος, τον Γιώργο από την Aegean Beauty, την κυρία Ξανθή από την Bioselect, τον Γιάννη από την Ανεμόνου. Όλοι μου οι συνεργάτες έχουν ανθρωποκεντρική προσέγγιση και στην δομή της εταιρείας τους, έτσι όπως λειτουργούν δηλαδή, έχουν χτίσει μια εξαιρετική ομάδα όλοι τους, αλλά και στην προσέγγιση προς εμένα που είμαι συνεργάτης τους και στο να αισθάνομαι ασφάλεια. Νομίζω ότι αυτό είναι και η λέξη κλειδί, η ασφάλεια. Clean Beauty για μένα σημαίνει αγνότητα, καθαρότητα, ασφάλεια και επίγνωση. Επίγνωση για το τι βάζουμε στο δέρμα μας και τι αντίκτυπο έχει αυτό στη μητέρα φύση και στο περιβάλλον. Αν θέλεις να γίνεις κι εσύ μέρος αυτής της παρέας, αυτής της μικρής κοινότητας, δεν έχεις παρά να κάνεις εγγραφή στο κανάλι και να μου γράψεις τα σχόλια. Εσύ από πού θα ξεκινήσεις?